Μόνο τα κουτιά να βγάλεις και εδώ στη γωνία του. Εκείνα που ήταν μέσα τα κομμωδίνα. Να τα πετάξουμε, να τα διώξουμε. Τι τον φωτογραφείς, παιδί? Δεν φωτογραφίζω, το τραβάω βίντεο. Α, το τραβάς. Να σου πω, μωρέ, πρέπει πιο τελειωμένα. Ακόμα είμαι με σακούλες μες στη μέση. Τα κουτιά να πετάξω που είναι χαρτινά. Εκείνα τα όλα τα απ' έξω. Για να δω μην είναι τίποτα άλλο. Είναι πολύ ωραία, να τα δεις. Αυτή τη νύχτα βρούμε τα φωτογραφία. Έλα σου ναι. Πού είναι ο Αχμέτ?